Η μάχη των πλατεών. 27 Μεταγετηνιώνος 479 π.Χ. Ου ποιήσομεν περιπλειώνος το ζήν της ελευθερίας. Απόδοσης: δεν θα προτιμήσω τη ζωή από την ελευθερία. Αρχή ορκού των πλατεομάχων. Ο Ξέρξης συντετριμμένος επέστρεψε στην Περσία, όπου έπεσε στην αγκαλιά της συζύγους του Εστίρ και επεδόθη στην τρίφυλη ζωή, αφού έπεσε σε πλήρη αδράνεια. Δολοφονήθηκε το 465 από το στρατηγό Αρτάβανο τον Ηρκάνιο, ο οποίος συνέπραξε με τον ευνοούχο Μηθριδάτη. Διόδωρος Σικελιώτης, βιβλιοθήκη ΙΑ60. Όπως γνωρίζουμε από την προηγούμενη ενότητα, ο Ξέρξης είχε αφήσει τον Μαρδόνιο Μαρδοχάη στην Ελλάδα με πολυάριθμο στρατό. Ο Μαρδοχάη ήθελε να αφανίσει την Ελλάδα. Δεν μπορούσε να αφήσει την απάνθρωπη αποστολή του παρόλη τη συντριβή που έπαθαν οι βάρβαροι στη Σαλαμίνα, αλλά και κατά την υποχώρησή τους. Ένας ελεεινός Μισέλινας, όπως η ανεψιά του Εστίρ. Εστίρ Α2,5 Παύλα 14 και Δέλτα 6,1 Παύλα 10 και αλλού στο ίδιο κεφάλαιο. Η καταγωγή δεν πρέπει να λησμονείται. Ο Μαρδόνιος διεχήμασε στη Θεσσαλία, από όπου άρχισε να κινείται διπλωματικός. Ήθελε να διχάσει τους Έλληνες. Οι φύλακες όμως είχαν τη γνώση και κατά την παραμονή του Θημιστοκλέου στη Σπάρτη, χειμών του 480 με 479, κατέστρωσαν το σχέδιο για ενδεχόμενο πόλεμο με τους βάρβαρους. Ο Μαρδόνιος έστειλε στην Αθήνα τις προτάσεις του, οι οποίες κατέληγαν στη σύνοψη. Α. Διεύρεση του Αττικού εδάφους. Β. Αυτονομία και Γ. Ανοικοδόμηση των ναών, κτηρίων κλπ. Οι Αθηναίοι μέσω του Αριστίδη του έδωσαν την απάντηση που του έπρεπε. Αν ανατείλει ο ήλιος από τη δύση, τότε θα συμμαχίσουμε με το βάρβαρο. Και όσο ο ήλιος ακολουθεί την ίδια πορεία στον ουρανό, εμείς οι Αθηναίοι δεν θα συμμαχίσουμε ποτέ. Αντιθέτως θα αντιστεκόμεθα χωρίς ανάπαυση, έχοντας τις ελπίδες μας στους θεούς και στους ήρωές μας, τους οποίους εκείνους περιφρονεί, πυρπολώντας τους ναούς και τα αγάλματα. Ηρόδοτος, Ιστορία Ήτα 143. Οι Αθηναίοι στέλνουν μήνυμα για βοήθεια από τα αδέλφια τους της Σπάρτης. Πριν εμφανιστεί ο Μαρδόνιος, πάλι στα εδάφη μας θα πρέπει να τον αντιμετωπίσουμε στη Βιωτία. Οδηγήστε το στρατό στο πεδίο της μάχης με τη μικρότερη δυνατή καθυστέρηση. Στρατηγήν ως τάχιστα εκπέμπεται. Ένθετο Ήτα 144. Όμως, νέος ξερισμός των Αθηναίων, λοιπόν, επιβιβάζονται στα πλοία και πηγαίνουν στη Σαλαμίνα. Ο Μαρδόνιος βρίσκει την Αθήνα έρημη και ειδοποιεί το Ξέρξη ότι κατέλαβε. Ο Ξέρξης, λόγω της στενοχώριας του, απολάμβανε την αγκαλιά της Ιουδαίας σύζυγός του Εστίρ και δεν έδωσε σημασία. Ο Μαρδόνιος αποστέλει στη Σαλαμίνα τον Ελισπόντιο με προτάσεις, ειρηνιστάδικες και λύσιν συμβιβασμού. Οι Αθηναίοι όμως ούτε για ειρήνη ούτε για συμβιβασμούς ήθελαν να ακούσουν. Τότε ένας πολιτικός, ο βουλευτής Λυκίδης, των δεν βουλευτών Λυκίδη, είπε ότι «μας συμφέρει η πρόταση του Μαρδονίου». Οι Αθηναίοι τότε εξοργίστηκαν και περικύκλωσαν και τον λιθοβόλησαν. Τον Μουριχίδη, τον Ελισπόντιο, τον άφησαν να πάει στο καλό του. Αυτή ήταν η τύχη των ειρηνιστάδων εκείνες τις εποχές. Τότε η τιμή της πατρίδος δεν σήκωνε συμβιβασμούς. Τον λόγο τώρα έχουν τα όπλα. Ο Μαρδοχάη ή Μαρδόνιος δίδει διαταγή να πυρποληθεί όλη η Αττική. Το βαρβαρικό ιππικό καταστρέφει τη Μεγαρίδα. Δια πυρός και σιδήρου τα πάντα. Ο άνανδρος Ιουδαίος δεν ήρθε πρόσωπο με τους Αθηναίους.
Ένθετο Ανθήτα 13. Οι 5 έφοροι της Σπάρτης δεν δίνουν διαταγή να ξεκινήσει ο στρατός από τον Ισθμό. Οι Αθηναίοι στέλνουν αντιπροσώπους και τους επικρίνουν. Ο λαός της Σπάρτης διαμαρτύρεται για την αποφασιστικότητα των εφόρων. Η Ελλάς χάνεται, αφυπνιστείτε, και τα Ιακήθια που εορτάζουμε μπορεί αργότερα να μην τα εορτάζουμε, μπορεί αργότερα να μην τα εορτάζουμε ελληνικά. Μην αναβάλλετε πάλι αύριο και συνεχώς αύριο. Οι Αθηναίοι, με ρημαγμένη την πόλη τους και καρβουνιασμένοι τελείως, λακταρούν μία απάντηση. Ξημερώνει η επόμενη μέρα. Με τους συγκινημένους Αθηναίους και το σπαρτιωτικό λαό να παραλληλεί, καντεβόδοντας τα παλικάρια του, η φοβερή στρατιωτική μηχανή της Σπάρτης ξεκινά. 10.000 στρατιώτες, με συνοδεία από 7 ήλωτες ο καθένας στρατιώτης και αρχηγό το βασιλέα Παυσανία, ο οποίος εκτελούσε χρέη επιτρόπου του ανήλικου βασιλέως και ανεψιού του πλιστάρχου, γιο του αδελφού του Λεωνίδα του Α, του ημίθεου των Θερμοπυλών. Το θέαμα της στρατιάς είναι επιβλητικό και μεγαλοπρεπές. Ο Παυσανίας, άξιος ηγέτης, αποστέλει τον αγγελιοφόρο Θαρσία στη Σαλαμίνα για να αναγγείλει στους Αθηναίους το χαρμόσυνο γεγονός. Το τι γίνεται στη Σαλαμίνα με την αγγελία της ειδήσεως δεν περιγράφεται. Την ίδια ώρα όμως, στη Θήβα, ο άρχοντας Αταγίνος, γιος του Φρίωνος, παρέθεται μεγαλοπρεπές γεύμα στον Ιουδαίο Μαρδόνιο και σε 50 άλλους, των Περσών λυγιμωτάτους. Αυτός ο αισχρός Ανταγίνος, μαζί με το Τιμιγεννίδη, ήσαν επικεφαλής της Φιλομηδικής ηγεσίας των Θηβών. Ένθετο Ανθήτα 86-88. Ας έρθουμε λίγο σε αυτό το περιβόητο πιευμένων δείπνων που μας διασώζει το γεγονός. Ο Ηρόδοτος μέσω του πληροφοριοδότη του Θεσάνδρου του ερχομενού. Είναι η τελευταία φορά που ο Ηρόδοτος αποκαλύπτει τον πληροφοριοδότη του στα 9 βιβλία της ιστορίας του. Οι άλλες αναφορές δίδονται στην ιστορία του στα εξής Β, 55 Γ, 55 και Ι Δ 76. Διαβάζουμε λοιπόν στη Καλύπολη Θ, παράγραφος 16. Ο Ανταγίνος εκάλεσε και 50 Θηβαίους στο δείπνο. Πριν αρχίσει το δείπνο, λέει πως οι Έλληνες, παρένθεση, πού το είδε ο αλητήριος, και οι Πέρσες δεν χωρίστηκαν στα ανάκλητρα, θα καθίσουν εναλλάξ, δηλαδή ένας Έλληνας, ένας Πέρσης. Ένας Πέρσης καθόταν δίπλα στο Θέσανδρο και τον ερώτησε στα ελληνικά από ποια πόλη ήταν. Ο Πέρσης άρχισε να του λέει συγκινημένος ότι αφού φάμε και κάνουμε σπονδί, μαζί συγκινημένος ότι φάγαμε και κάναμε σπονδί μαζί, ομόσπονδος εγένετο, θα σου πω κάτι για να θυμάσαι τη σωστή κρίση μου. Βλέπεις αυτούς τους Πέρσες που κάθονται εδώ και το υπόλοιπο στράτευμα που είναι κάτω στο ποταμό? Πολύ γρήγορα, ελάχιστοι από αυτούς θα επιζήσουν, διότι αυτό που όρισε ο Θεός δεν μπορεί κανείς να το αλλάξει. Η χειρότερη συμφορά που βρίσκει έναν άνδρα είναι να γνωρίζει πολλά και να μην έχει τη δύναμη αντιδράσεως. Τι εγνώριζε ο Πέρσης στρατηγός? Για να είδε κάτι στο όνειρό του? Δεν το πιστεύω ό,τι και αν μου πείτε. Ο Μαρδοχάη πληροφορείται από αρχαίους προδότες ότι οι Σπαρτιάτες έχουν ξεκινήσει για να σε αντιμετωπίσουν. Οι δύο στρατοί αντιπαρατάσσονται στις πλατεές. Ο ελληνικός στρατός υπό την αρχιστρατηγία του Παυσανία, γιο του Κλεομβρότου, για πρώτη φορά απαριθμεί πλέον 100.000 ανδρών. Η ελληνική στρατιά αποτελεί από 40.000 βαρέους οπλισμένους άνδρες και 70.000 ψηλούς. Διακρίνουμε και 600 ηρωικούς ερετριείς που ήρθαν να εκδικηθούν το δια πυρός και σιδήρου
πέρασμα των ανθελήνων βαρβάρων από την ιερή πόλη τους. Πιο κάτω είναι παρατεταγμένοι 2.000 θεσποιείς με στρατηγό τον αδελφό του ημίθεου Δημόφιλου που έπεσε στις Θερμοπύλες. Τι σύμπτωσης! Οι δύο ήρωες έπεσαν στις Θερμοπύλες, Λεωνίδας και Δημόφιλος. Τα ίδια τα αδέλφια τους στις Πλατείες ετοιμάζουν να πολεμήσουν τον ίδιο οχθρό, Παυσανίας και Νίκων. Η παράταξη των Ελλήνων είναι μεγαλοπρεπής. Στο τιμητικό δεξιό κέρας παρατάσσονται οι Σπαρτιάτες. Δίπλα τους είναι οι Τεγεάτες, έπειτα οι Κορίνθιοι και κατόπιν οι υπόλοιποι Έλληνες. Αριστερά ευρίσκονται οι Αθηναίοι, με στρατηγό τον Αριστίδη. Αρχιστράτηγος των Ελλήνων είναι ο Σπαρτιάτης Παυσανίας. Τότε τα ιερά τέκνα της Ελλάδος υψώνουν το δεξί τους χέρι και δίδουν τον ακόλουθο όρκο. Ου ποιήσω με περιπλίωνος το ζήν της ελευθερίας, ουδέ καταλήψω τους ηγεμόνας, ούτε ζώντας αποθάνοντας, αλλά τους εν τη μάχη τελευτήσαντας των συμμάχων άπαντας θάψω. Και κρατήσα στο πόλεμο τους βαρβάρους των μεν μαχήσατο υπέρ της Ελλάδος. Πόλεον ουδεμία ανάστατον ποιήσω, ας δε το βαρβάρου προελωμένας απάσας δεκατεύσω. Και των ιερών των εμπρισθέτων και καταβληθέντων υπό των βαρβάρων ουδέν ανοικοδομήσω παντάσιν, αλλά υπόμνημα της επιγυγνωμένης εάσο καταλείπευστε της των βαρβάρων έβιας. Απόδοσης. Ορκίζουμε ότι δεν θα προτιμήσω τη ζωή από την ελευθερία, ούτε θα εγκαταλείψω τους αρχηγούς, ούτε ζώντες ούτε νεκρούς, αλλά αυτούς που έπεσαν στη μάχη, τους συμμαχητάς μου όλους θα τους θάψω. Και αν νικήσω τους βαρβάρους στο πόλεμο, από τις πόλεις που πολέμησαν υπέρ της Ελλάδος, καμία δεν θα καταστρέψω. Εκείνες δε οι οποίες εντάχθησαν με τους βαρβάρους, θα τις υποχρεώσω όλες να πληρώσουν το 10. Και από τους ναούς, οι οποίοι κάηκαν και κατερρίφθησαν από τους βαρβάρους, κανέναν δεν θα ανοικοδομήσω, αλλά θα αφήσω να παραμένουν ως ερείπια στους μεταγενέστερους, ως υπενθύμηση της ασέβειας των βαρβάρων. Τα ιερά τέκνα της Ελλάδος εφορμούν κατά των βαρβάρων. Η νίκη των γιών των θεών είναι συντριπτική. Οι βάρβαροι πληρώνουν την ασέβεια προς την ιερά γη που λέγεται Ελλάς. Οι σάλπιγες του Άρεος αντιχούν παντού. Ο Ιουδαίος Μαρδόνιος λαμβάνει το δώρο των Ελλήνων σε τέτοιες περιπτώσεις. Πέφτει νεκρός από το ξύφος του Σπαρτιάτη αριμνίστου. Νωρίτερα, κάποιος πράγματι γενναίος άντρας, ο αρχηγός του βαβαρικού υπηκού Μασίστιος, είχε σκοτωθεί. Από τους 300.000 βαρβάρους διεσώθησαν γύρω στους 3.000. Εκτός από αυτούς σώθηκαν και τα τμήματα του στρατηγού Αρτάβαζουν, που είχαν υποχωρήσει νωρίτερα και αριθμούσαν περί τους 40.000 άνδρες. Ο ελληνικός στρατός θρηνεί 91 Σπαρτιάτες, 16 Τεγεάτες και 52 Αθηναίους. Από τα αναρρύθμιτα και πλουσιότατα λάφυρα των Ελλήνων που κυρίευσαν από τους βαρβάρους, μέγα μέρος αφιερώθη στον Ολύμπιο Δία, τον Ποσειδώνα των Ισθμίων και στον Δελφικό Απόλλωνα. Στις ηρωικές πλατείες ιδρύθηκε βωμός προς τιμή του ελευθερίου Διός, στον οποίο εγγράφει το επί «Τον δε που Έλληνες, νίκης κρατεί έργο Άριος, Πέρσας εξαλλάσσαντας, ελευθέρα Ελλάδη κοινών ιδρυσάντων, Διός βωμών ελευθερίου». Έρχεται η ιερή στιγμή της ταφής των ηρώων που έπεσαν για την ελευθερία. Οι σημαίες κατεβαίνουν, δείγμα τιμής προς τους νεκρούς. Η τελετή είναι επιβλητική, εκφωνούνται επικίδιοι. Μετά την εκτέλεση του θρησκευτικού καθήκοντος, έρχεται η ώρα της απονομής των αριστείων ανδρείας.
Πρώτος από όλους ετιμήθη ο Σπαρτιάτης Αριστόδημος και κατόπιν οι Σπαρτιάτες Φιλόκινας, Ποσειδόνιος και Αμοφάρετος. Από τους Αθηναίους ετιμήθη ο Σοφάνης, γιος του Ευτυχίδη από τη Δεκέλεια. Ετιμήθη επίσης ο Αρήμνηστος που σκότωσε το Μαρδόνιο. Χαρακτηριστικό είναι αυτό που έκανε ο αρχιστράτηγος Παυσανίας. Καλεί τον αρχιμάγειρο του Μαρδονίου και του λέγει του κυρίου του: «Σε λίγο ένα πλουσιοπάροχο τραπέζι είναι γεμάτο. Το τραπέζι είναι χρυσό, βεβαίως από τα λάφυρα των Ελλήνων». Κατόπιν λέγει στο δικό του μάγειρα να του μαγειρεύσει το μέλανα ζωμό και να τον τοποθετήσει στο τραπέζι του. Σε λίγο ο μέλανα ζωμός και το κρίθινο ψωμί είναι στο τραπέζι του Παυσανία, το οποίο είναι ξύλινο και όχι χρυσό. Τότε στρέφεται στο στράτευμα και λέγει το αθάνατο: «Σας κάλεσα να σας δείξω την ανοησία του Ξέρξη και του αρχιστράτηγού του». Ενώ είχαν αυτά, δείχνοντας το πλουσιότατο γεύμα στο χρυσό τραπέζι, ήθελαν να πάρουν αυτά και έδειξε το λιτό πιάτο με το μέλανα ζωμό και το ψωμί. Η ανάμνηση της μάχης των πλατεών άρχισε να εορτάζεται από την επόμενη χρονιά, 478, κάθε έτος τη 18η του Μαμεκτηριώνος μηνός. Ο άρχον των πλατεών, κάνοντας τη σποδή, έλεγε: «Προπίνων της άνδρασης της υπέρ της ελευθερίας των Ελλήνων να ποθανούσει». Πλούταρχος, Αριστίδης 212. Κράτησα για το τέλος, ως υπενθύμηση σε κάποιους για τη τιμωρία των ηγετών της Μηδούσας Θήβας, που ο Παυσανίας τους έστειλε στον ιστιμό για τα περαιτέρω. Όταν δεν τους έφεραν τους γιους του βρωμερού Αταγίνου, είπε: «Αυτοί όπως έμαθα είναι Έλληνες. Δεν φταίνε για την προδοσία του πατέρα τους». Στο δε χάλκινο σώμα από τους τρεις όφεις, συσπηρωμένους όπου στηρίζονται ο χρυσός τρίποδας τον οποίον κατασκεύασαν οι Έλληνες μετά τη μάχη και αφιέρωσαν στο δελφικό ιερό του Απόλλωνας, εγγράφησαν τα ονόματα των Ελληνίδων πόλεων που συνέτριψαν τα σκοτεινά και ανθελληνικά σχέδια των τότε παγκοσμιοποιητών. Δυστυχώς, χριστιανισμός αλάριχος το έλαβε ως λάφυρο και το μετέφερε στη Κωνσταντινούπολη, δίδοντας το ως απόδειξη του θεάριστου έργου στο μη Έλληνα αυτοκράτορα του Βυζαντίου τον Μισέλληνα Αρκάδιο. Τα ονόματα των πόλεων ήταν τα εξής: το δε των πόλεμων επολέμεων, Λαδεκαιμόνι, Κιή, Αθηναίοι Μάλοι, Κορίνθοι Τένιοι, Τεγεάτες Νάξι, Σικνόνιοι Ερετριείς, Αιγινάτε Στηρές, Μεγαρείς Φαλιοί, Επιδαύροι Ποτιδεάτες, Ερχομενοί, Λευκάδιοι, Φλιάσι Φανακτορίες, Τροζάνιοι Φακτορίες, Ερμόνες Κίνθιοι, Τυρίνθιοι Σύφνιοι, Πλατεές, Αμβρακιώτε, Θεσπιές, Λεμπρεάτες, Μικάνες. Η Ελλάς, αν και διήλθε δια πυρός και σιδήρου, δεν αφανίστηκε. Στις πλατεές έριξε τη ταφόπλακα στους σκοτεινούς Μισέλληνες Ξέρξη, Μαρδοχάη, Εστήρ, Αρντάβαζον και όλο το βαρβαροφινικομάνι της εποχής. Αιώνια ας είναι η ιερά μνήμη των πλατεομάχων. Συμπεράσματα, απόψεις. Είναι αναμφισβήτητο γεγονός κατά των ανθελήνων βαρβάρων είναι παγκόσμια, διότι νικήσαμε όλο εκείνο το συμφερτό ανεμομάζωμα, δίδοντας κατεύθυνση, πορεία για πάρα πολλά χρόνια στην πολιτιστική και στη ζωή της Ευρώπης. Μπορεί να κάει και η Ελλάδα, να σκοτώθηκαν χιλιάδες Έλληνες, αλλά επιζήσαμε, διότι είμαστε Έλληνες. Οι φοινικογεφυραίοι πάντα συμμαχούσαν με τους Πέρσες
για να αφανίσουν τον ελληνισμό. Προς τι αυτό το μίσος? Μην αναμένετε απάντηση. Υπερασπιστήκαμε την ελευθερία και στη συνέχεια μας ως έθνος αγωνιστήκαμε για την πνευματική αυτονομία του ανθρώπου. Αυτές είναι οι έννοιες που δεν μπορούν να κατανοήσουν οι μισέλληνες όλων των εποχών, ακόμα και σήμερα. Και ειδού το μήνυμα για κάποιους που νομίζουν ότι θα αφανιστεί ο ελληνισμός. Κατά την ναυμαχία της Μικάλης, λίγες μέρες μετά τη νίκη στις πλατείες, ο Σπαρτιάτης ναύαρχος Λεωτυχίδης κατέκαψε και αφάνισε τον Περσοφινικικό στόλο. Η Χερσόνησο της Μικάλης ευρίσκεται στις εκβολές του ποταμού Μεάνδρου στην Ιωνία. Μετά από αυτό που έπαθαν οι Φοίνικες και οι συγγενείς τους, που ο φόβος τους από τις συμφορές τους που τους προξένησαν οι Έλληνες, με το δίκαιο τους φυσικά, ή το παρημιώδη στην αρχαία εποχή, ούτε τόλμησαν να σηκώσουν ξανά χέρι να πειράξουν την Ελλάδα. Τους περποιήθηκε ο γιος του Μιλτιάδη, ο θρυλικός Κίμων, στο Κίτιον της Κύπρου, το 449 π.Χ. Καταλάβατε γιατί σήμερα θέλουν τον ελληνισμό νοθρό, τρίφυλλο, άβουλο, όπως ο Ξέρξης, και όχι αγωνιστικό, πατριώτη, με υψηλό φρόνημα. Η απάντηση είναι ευκολότατη.